Με λένε Ευδοξία και είμαι από ένα μικρό χωριό που ονομάζεται Καστανιά Κρυμμένο. Ανάμεσα σε βουνά που μοιάζουν να παρακολουθούν τις ζωές μας με τις σιωπηλές τους κορυφές. Από τότε που ο φίλος μου ο Άλκης μετακόμισε στην Κύπρο με την οικογένειά του, η ζωή μου απέκτησε ένα βάρος που είναι δύσκολο να περιγράψω. Η Καστανιά είναι υπερβολικά ήσυχη, σχεδόν παγωμένη. Στο χρόνο ζω με τη γιαγιά μου τη Θεοδώρα. Μία γυναίκα με λίγα χαμόγελα, αλλά τεράστια αγάπη. Η αγάπη της είναι ένα αγκυροβόλιο, αλλά και μία συνεχής υπενθύμηση ότι η ζωή μου δεν έχει πάρει την πορεία που φανταζόμουν. Η μόνη πραγματική μου φίλη εδώ είναι η Ιρεένα που ζει με τον πατέρα της, τον κύριο Νεκτάριο, έναν άνδρα συγκρατημένο, αλλά ομολογώ, ελκυστικό, στην όρημη απλότητά του Ιρεένα. Σε αντίθεση με μένα, έχει τον φίλο της κάτι που τη γλιτώνει από το κενό που νιώθω εγώ. Ένα απόγευμα αθώος μιλούσαμε κάτω από τη σκιά ενός παλιού δέντρου στην πλατεία. Η Ιρεένα ανέφερε ότι ο πατέρας της αισθανόταν καυτός πολύ μόνο στα λόγια της αιωρήσεις. Μία άρρητη πρόσκληση. Και πριν προλάβω να καταπνίξει την περιεργιά μου με ευθεία Ευδοξία, ξέρω ότι εσύ και ο πατέρας μου έχετε κάτι κοινό. Αυτή τη μοναξιά που κατατρώει ίσως θα έπρεπε να έρθεις κάποια στιγμή στο σπίτι μας για να του φτιάξεις τη διάθεση. Οι σκέψεις μου άρχισαν να τρέχουν ανεξέλεγκτα. Πάντα έβρισκα τον κύριο Νεκτάριο ενδιαφέροντα, αλλά ποτέ δεν είχα σκεφτεί να τον πλησιάσω μέχρι εκείνη τη στιγμή. Χαμογέλασα στη Ρένα, προσποιούμενη μια ηρεμία που δεν ένιωθα και της απάντησα. Ίσως έχεις δίκιο. Μπορεί να του κάνει καλό και σε μένα. Επίσης, το ίδιο βράδυ πήγα στο σπίτι της. Η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά με κάθε βήμα και το μυαλό μου προσπαθώ να με πείσει ότι ήταν απλώς μια προσπάθεια να βοηθήσω όταν η Ρένα έφυγε με το φίλο της ο κύριος Νεκτάριος και εγώ μείναμε μόνοι. Η ατμόσφαιρα ήταν γεμάτη προσμονή και ομολογώ κάτι παραπάνω. Αρχίσαμε να μιλάμε και σύντομα κατάλαβα ότι υπήρχε μία σύνδεση, μία αμοιβαία κατανόηση που ξεπερνούσε τις λέξεις. Αυτό που συνέβη μετά ήταν κάτι που ποτέ δεν φανταζόμουν. Για τη ζωή μου παραδόθηκα στη στιγμή με μία ένταση που με εξέπληξε. Ο κύριος Νεκτάριος είχε έναν τρόπο να με κάνει να νιώθω ζωντανή. Σαν να εξαφανιζόταν όλο το κενό που κουβαλούσα με το αγγίγμά του. Από εκείνη τη νύχτα η σχέση μου μαζί του έγινε ένα μυστικό που κράτησα με ζήλο. Τον συνάντησα άλλες 4 φορές κάθε φορά. Πιο έντονη από την προηγούμενη. Αλλά, όπως συμβαίνει σε κάθε μικρό χωριωτά, μυστικά είναι σαν τον άνεμο. Ποτέ δεν μένουν κρυμμένα η Ρένα ίσως αντιλαμβανόμενοι κάτι στις εκφράσεις μου ή απλώς συνδέοντας τα κομμάτια. Μια μέρα έκανε μια πρόσμενη πρόταση Ευδοξία. Είσαι πραγματικά η καλύτερη φίλη που θα μπορούσα να έχω. Ο πατέρας μου έχει αλλάξει τόσο πολύ από τότε που αρχίσατε να κάνετε παρέα. Αλλά ήθελα να σου ζητήσω μια χάρη. Υπήρχε κάτι στον τόνο της που έκανε το στομάχι μου να σφίγγεται, συνέχισε ο θείος μου. Ο Απόλλων είναι εξίσου μόνος όσο ήταν και ο πατέρας μου. Έχασε τη γυναίκα του πριν από χρόνια και δεν μπορεί να όξε κανέναν. Ίσως θα μπορούσες να τον επισκεφτείς να κάνεις αυτόν ότι έκανες για τον πατέρα μου. Τα λόγια της έμειναν αντίχωνοι στο μυαλό μου. Ήταν σαν να είχε μειωθεί η ίδια μου ύπαρξη σε αυτή την περίεργη αποστολή. Να γεμίζω τα κενά των άλλων. Αλλά ταυτόχρονα η ιδέα ξύπνησε μέσα μου μια σκοτεινή περιέργεια. Ποιος ήταν ο Απόλλων, γιατί δεν μπορούσα απλά να αρνηθώ.
Μέρες αργότερα δέχτηκα την πρόσκληση στο σπίτι του. Απόλλωνα. Βρισκόταν μακριά, σχεδόν κρυμμένο, ανάμεσα σε ελαιώνες και κυπαρίσια. Μπαίνοντας, με υποδέχτηκε μία παρουσία, που αμέσως με αποσυντώνησε. Ήταν διαφορετικός από τον αδελφό του. Πιο σοβαρός, σχεδόν σιωπηλός, αλλά υπήρχε κάτι στο βλέμμα του που με τραβούσε. Έμοιαζε να κουβαλά το βάρος ενός άλλη παρελθόντος. Και με κάποιον τρόπο ένιωσα ότι ήθελα να βυθιστώ σε εκείνη την Άβυσσο. Μιλήσαμε για ώρες. Εκείνη την πρώτη επίσκεψη μου διηγήθηκε και για τη γυναίκα του, για το πώς ήταν ο ήλιος της ζωής του και πως ο θάνατος της άφησε το σπίτι ψύχρ. Οδηγήσει στην πτώση. Αλλά η πραγματική πτώση ήρθε από εκεί που δεν το περίμενα ένα απόγευμα γυρνώντας σπίτι. Βρήκα τη γιαγιά μου καθισμένη στην κουζίνα, το πρόσωπό της πιο χλωμό απτό. Συνηθισμένο. Υπήρχε ένα γράμμα πάνω στο τραπέζι γραμμένο από τον Άλκη. Έλεγε ότι ήθελε να επιστρέψει στην Καστανιά. Ότι του έλειπα και ότι ήταν πρόθυμος να αφήσει τα πάντα πίσω για μένα. Η καρδιά μου άρχισε να χτυπά δυνατά. Όχι από χαρά, αλλά από πανικό. Τι θα έκανα τώρα? Οι επόμενες νύχτες ήταν μία δίνη σκέψεων. Αυτό που είχαμε τον Κύριο Νεκτάριο και τον Απόλλωνα ήταν πραγματικό. Ήταν απλώς ένας τρόπος να γεμίσω το κενό που άφησε ο Άλκης. Και αν επέστρεφε θα μπορούσα απλά να σβήσω όλα όσα είχανε συμβεί. Το τελευταίο βράδυ που είδα τον Απόλλωνα, με κοίταξε με μία ένταση που φαινόταν να διαπερνά τη ψυχή μου ευδοξία. Είσαι σαν μία ακτίνα ήλου που μπήκε στη ζωή μου όταν νόμιζα ότι όλα είχαν χαθεί. Αλλά νιώθω ότι κουβαλάς κάτι που δεν θέλεις να μου πεις. Δεν κατάφερα να απαντήσω. Απλώς σηκώθηκα και έφυγα μετά. Λόγια του να καίνε στο μυαλό μου εκείνο το ίδιο βράδυ. Αποφάσισα να γράψω στον Άλκη λέγοντάς του ότι δεν έπρεπε να επιστρέψει, ότι η ζωή μου στην Καστανιά είχε αλλάξει. Ότι εγώ είχα αλλάξει. Σήμερα καθώς κοιτάζω τα βουνά που περιβάλλουν το χωριό μου, νιώθω ότι βρίσκομαι σε ένα μετέωρο σημείο. Δεν είμαι πια η ευδοξία που περίμενε το Άκη. Αλλά ούτε ξέρω ποια έχω γίνει. Οι συναντήσεις μου με τον Νεκτάριο και τον Απόλλωνα άφησαν βαθιά σημάδια, αλλά και ερωτήματα που ίσως δεν θα βρουν ποτέ απάντηση. Τι σημαίνει πραγματικά να γεμίζεις το κενό κάποιου και ποιος μπορεί να γεμίσει το δικό